Γεια σας παιδιά, εδώ Γιάννης Πλαρινός και σήμερα έχουμε Q&A. Sorry παρήσα να κάνω βίντεο παιδιά, αλλά όπως κάθε YouTuber χρειάζομαι κι εγώ ένα διάλειμμα. Λοιπόν μαλάκες, πάμε να σας δείξω, θα κάνω τα ίδια με το πείτε μου εσείς και let's go and see this shit. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε εγώ έγραψα είσαι μαλάκας. Εδώ παιδιά δεν μπορώ να το κρατήσω μυστικό, γι' αυτό θα σταματήσω να κάνω comments για τον εαυτό μου, γιατί τώρα δεν έχει, ξέρετε, πλάκα πια, γιατί θα δείχνει και τα comments, οπότε ναι, το τελευταίο μου comment που θα κάνει για μένα. Εκτός να ξαναδείξω ποτέ τον εαυτό μου. Το είσαι μαλάκα παιδιά, ήθελα να σας μπερδέψω, και να σας λέω ποιος το μπούτσο τώρα το έγραψε αυτό, έτσι να σας κάνω να μην ξέρετε ποιος, γιατί ας πούμε τώρα είσαι μαλάκας θα το γράφω αυτό για τον εαυτό μου, έτσι θα πιστεύατε. Λοιπόν το έγραφα, έκανα και καθρεφτάκι. Anyway, λοιπόν, μετά έχουμε Greek YOLO Gamer, παιδιά ξανά. Κάντε του ένα γαμημένο subscribe και ένα like, please, είναι ένας πάρα πολύ καλός μου φίλος και κάνει και τέλεια βίντεο, πάρα πολύ ωραία βίντεο. Γιατί είσαι τόσο τέλειος. Παιδιά, εδώ θα πιστεύατε ότι το έγραψα εγώ, όχι, γιατί είμαι τόσο τέλειος, γιατί μπορώ. Όχι, πραγματικά, thank you. Greek YOLO Gamer, ευχαριστώ πάρα πολύ, ο Greek YOLO Gamer με υποστηρίζει πολύ. Μου έδωσε και 2 ακόμη subscribers. Ναι. Thank you. Και μετά εδώ Laertis Greek 1 μας ρωτάει μια παπαριά που δεν πολύ κατάλαβα. Λέει πότε θα ξανακάνεις, πότε θα ξανακάνω Q&A 4 ή πότε θα ξανακάνω βίντεο. Αν εννοείς πότε θα ξανακάνω βίντεο, αύριο, μεθαύριο, σε μαλάκα, καμία τέτοια μέρα. Αν εννοείς πότε θα ξανακάνω Q&A 4, όπως σας είπα, τη σειρά την πήρε και τη σήκωσε το κέρατο μέσα και μαλάκες, ναι, σταμάτησα να έχω σειρά με τα πράγματα που κάνω από τότε που ξέρετε. Έβγαλα πολλά Q&A, πείτε μου εσείς, reactions, gaming videos και ναι, ξέρετε, μου σκορπίστηκαν λίγο οι μαλακίες που κάνω και ναι, να το κάνουμε και like και αυτού και φυσικά Greek YOLO Gamer, τώρα το βλέπω ότι δεν του έκανα like στο comment που μου είπε καλό και λέω πόσο φλόρος είμαι. Thank you Greek YOLO Gamer και ναι, επίσης να κάνουμε ένα dislike στον εαυτό μας γιατί αυτό ήταν ένα αποτυχημένο comment. Και anyway, bye guys, κάντε like, subscribe και share αν σας άρεσε και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye guys.